Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε τυρόπιτα με διάφορα τυριά, με πιπεριά φλωρίνης μέσα. Γίνεται φανταστική, είναι γρήγορη, χωρίς πλάστη, χωρίς μίξερ, έτσι, άσχετα αν έχει μαγιά, δεν χρειάζεται αναμονές. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε μία κουταλιά του γλυκού ζάχαρη 7 γραμμάρια. Εντάξει. Θα βάλουμε 200 γραμμάρια γάλα. Θα βάλουμε 7 γραμμάρια μαγιά. Το γάλα μας να είναι λίγο χλιαρό. Ανακατεύουμε. Θα βάλουμε 50 γραμμάρια σπορέλαιο. Ένα στραγγιστό γιαούρτι. Αλεύρι. ...250 γραμμάρια μαργαρίνη, ...7 γραμμάρια αλάτι, ζυμώνουμε, να έχουμε μία ζύμη η οποία δεν κολλάει στα χέρια μας. Το αλεύρι που χρησιμοποίησα είναι 750 γραμμάρια μαζί με το αλεύρωμα που θα κάνουμε για να ανοίξουμε τα φιλαράκια, το φύλλο. Στην ουσία 2 φιλαράκια θα ανοίξουμε. Θα χωρίσουμε σε 2 ίσα μέρη. Θα σκεπάσουμε με μία πετσετούλα. Και θα ετοιμάσουμε τώρα τη γέμισή μας. Πάμε να ξεκινήσουμε. Έχω κόψει τα τυριά μου, είμαι έτοιμος. Έχω βάλει μία λαδόκολλα στον πάτο του ταψιού. Εγώ την έβαλα γιατί θέλω να το ξεφορμάρω. Εσείς μπορείτε να μην την βάλετε αν θέλετε, αλλά εάν την βάλετε θα βάλετε λίγο σπορέλαιο κάτω και μετά θα ακουμπήσετε τη λαδόκολλα. Λοιπόν, θα πάρουμε το ένα ζυμαράκι μας. Θα βάλουμε στον πάγκο μας λίγο αλεύρι. Το ζυμάρι ανοίγει πολύ εύκολα. Δεν χρειάζεται ούτε πλάστη. Λοιπόν, εφόσον ανοίχτηκε λιγάκι, θα το πάρουμε, θα το βάλουμε στο ταψί μας μέσα και τώρα θα αρχίσουμε να το πιέζουμε να φτάσει σε όλο το ταψί. Να πάει σε όλο το ταψί. Τώρα, εφόσον έχει ανοίξει, ξεκινάμε να κάνουμε μία φωλίτσα με τα δάχτυλά μας. Βλέπετε τι κάνω. Έτοιμη η πιτούλα μας. Το κάτω μέρος. Θα βάλουμε 200 γραμμάρια μοτσαρέλα. Ο λόγος που έκανα τη φωλιά είναι γιατί δεν θέλω να πάει το τυρί μου γύρω στα τυχώματα. Θα του βάλουμε λίγο πιπεράκι, μία πιπεριά φλωρίνης την οποία την έχω ψιλοκόψει. Προσέχουμε το γύρω να μην πάει καθόλου από τη γέμισή μας. Θα βάλουμε τυράκι φετούλα και τέλος θα βάλουμε λίγο τσένταρ. Το τσένταρ του δίνει αυτό το μαστιχωτό, το ωραίο το μαστιχωτό που έχουν
οι πιτούλες, οι ζέμες, ξέρετε, που την κόβεις και βγαίνει το... Η φέτα που έβαλα είναι 250 γραμμάρια και το τσένταρο που βάζω τώρα είναι άλλα 200 γραμμάρια. Σας είπα, η πίτα είναι πολύ πλούσια, θα την ευχαριστηθείτε, είναι σίγουρο. Λοιπόν, παίρνουμε μια λαδόκολα, ρίχνουμε λίγο αλεύρι, θα πάρουμε την υπόλοιπη ζύμη και θα την ανοίξουμε όπως ανοίξαμε την προηγούμενη. Λοιπόν, παίρνουμε το ταψί μας, πιέζουμε καλά τα τυχώματα να κλείσει το ένα ζυμάρι με το άλλο. Θα πάρετε ένα καλαμάκι, ένα ξυλάκι, ένα σουβλάκι, όπως και να το πείτε, είναι αυτό που βάζουμε τα σουβλάκια. Θα πιέσετε. Θα πιέσουμε και από εδώ. Λοιπόν, έχω σπάσει ένα αυγό, το έχω χτυπήσει και το αυγουλάκι και θα ψήσουμε στους 180 βαθμούς αντιστάσεις για 40 με 50 λεπτά. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, πάμε για ψήσιμο. Η τούλα μας είναι έτοιμη, μόλις βγήκε. Θα την αφήσουμε να κρυώσει και θα την κόψουμε. Στην αρχή του βίντεο θα τη δείτε και κομμένη. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Τη συνταγή θα την εβάλω στο www.μαγειρικesapολαύσεις.gr και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας. Είναι δωρεάν και θα λαμβάνετε πρώτη ειδοποιήσεις. Να είστε καλά. Θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.